Και δυστυχώς εγώ ήταν διάρκεια συνάδελφοι και συναδέλφες στις διάρκειες της κάθε κοινωνικής παροχής και άλλη μια φορά η κυβέρνηση με τους συνεργάτες τους προϊκαμός επέλεξε να το συνεχίσει μη υπολογίζοντας πόσες χιλιάδες οικογένειες θα βρεθούν στον δρόμο προς τη θέμα και στον μόνο ένα εξαρμός παράδειγμα και το 30% θα το ξεπεράσουν πολύ γρήγορα γιατί και κάποιες θα φτάσουν το 30%. Και κάποιοι μας μιλάνε για ανάπτυξη και ακόμα όπως τη βλέπουμε. Αν δημιουργούμε τους 400.000 με τα 400.000 το μήνα και με τα 2 ανθρώπινα από την ώρα στα σούπερ μάρκετ, δεν ξέρω αν θα φτάσει εκεί πάνω. Σήμερα ερχόμαστε με θέμα της απολύσης σχολικών φυλάκων, δημοτικών αστυνομικών και ακολουθούν πάρα πολλές ακόμα που δεν μπορεί να τη συλλάβει ανθρώπινο νερό. Ως πρόεδρος του Σωματείου, του Σχολικού Φυλάκου, θέλω να τονίσω το έργο που επιτελούμε εμείς οι σχολικοί φυλάκες, αφού προσδιοριστήκαμε από το ΑΣΕΠ, μία παρένθεση και όχι από το Τεκόπορτα. Πριν 13 χρόνια, παρά τα δυσκολία, ξέφυγα τα τέλεια από τον νέο λαό. Διανυμένα και καταφύγια δράσεις περιφερειακών και μοναδικών ατόμων.